ποιος είναι. Δεν μάθω ποιος είναι. Δεν πρέπει να το μάθω. Τα βρήκε. Πώς? Φύγε. Θα σου πω κάτι. Για πάρα πολλά χρόνια. Εγώ δεν υπάρχω. Κάποιος που δεν υπάρχει είναι ικανός για τα πάντα. Με απειλείς. Κρατήθηκε μακριά από την ΕΔΕΜ. Αυτός είναι. Το κράτησες, Στεφάνη. Ξέρεις το όνομά μου. Ποιος είσαι? Στην ώρα του. Εμφανίστηκε ξαφνικά μπροστά μου. Δεν το πιστεύω. Και τώρα είναι έτοιμος Ποιος είναι αυτός, ρε αγόρι μου, όμως? Τι θέλει από εμάς? να αποκαλύψει, Ήρθε η ώρα να τους καταστρέψω. Ο πατέρας που δεν γνώρισε. Ανδρέας Βάτρος. να δικαιώσει, Αυτός ο άγνωστος έχει αποδειχθεί φύλακας άγγελος για μας μέχρι στιγμής και φιάλτη για το Ρούσο. να τιμωρήσει. Εσύ είσαι η Μελίτα που αγάπησα κάποτε. Αγάπη μου, σε μένα θα γυρίσεις. Ποιοι θα κερδίσουν, Για την πιο όμορφη. Το έχω ξαναδεί αυτό το περιδέρεο. Το φορούσε μια γυναίκα. Αυτή η γυναίκα είναι η μάνα μου. Τι είναι όλα αυτά και ποιος τα στέλνει? Και κυρίως τι θέλει να μας πει. ποιοι θα καταστραφούν, Τι σημαίνει? Τα διαμάντια είναι ψεύτικα. Μήπως είσαι μαζί με το Ρούσο? Δεν συλλαμβάνεται. Δεν έκανα τίποτα, μου την έστησε! Σε κορόιδευα από την αρχή. Για πες μου πόσες φορές κοιμήθηκες μαζί του. Δεν έχει νόημα να το παλεύουμε. Να τη χωρίσουμε. πόσοι θα επιζήσουν, Εγώ πέθανα για σένα και εσύ με πρόδωσες, Χριστό. Σκότωσαμε, τι περιμένεις? Τι κάνεις? Δεν θα σε αφήσω να καταστρέψεις το Στέφανο. Στάχτη, Χρήστο μου. Όλη μας η ζωή θα γίνει στάχτη. Μου άφησε αυτό το δαχτυλίδι. ψέματα, Σας είπα ψέματα. προδοσία, Με πρόδωσες, Χριστό. μυστικά. Ζει. Έπαθε ένα φράγμα. Τι κάνατε μες την ήχο στο γραφείο? Κάτι άλλο συμβαίνει. Ψαχτήκατε να το σκοτώσετε, έτσι? Όλοι στον τοίχο θα με στήσουνε. Άσε με, θα να τις μιλήσω. Χρήστος δεν υπάρχει. Αν είχα προλάβει... Σταμάτα να δικαιολογείς τον εαυτό σου! Τα μυστικά της ΕΔΕΜ. Πρεμιέρα, Δευτέρα 3 Οκτωβρίου στις 7.